πρόσωπα που χάθηκαν από τις οικογένειές τους. Ο κόσμος ηρέμησε. Ευκαιρία θα βρω κι εγώ να μπω να προσκυνήσω τον επιτάφιο. Νύκτωσε στην εκκλησιά της Παναγιάς. Η ακολουθία της Μεγάλης Παρασκευής κορυφώθηκε όταν ψάλαμε όλοι μαζί τα εγκόμια. Γιάννης έλανε μοίρα τον λουλουδιασμένο επιτάφιο. Βγήκαμε έξω, κρατώντας το κεράκι μας. Η περιφορά ξεκινάει. Makes me cruel, makes me spiteful. How empty kills. Από σπίτι σε σπίτι, από σοκάκι σε σοκάκι και από σκαλί σε σκαλί, τούτο το μικρό χωριό θα κάνει ώρα να το γυρίσει ο επιτάφιος. Περιφοράς κλείνει. Σε λίγο ο επιτάφιος θα βρεθεί πάλι στην εκκλησία. Κοντεύουνε μεσάνυχτα. Η καμπάνα κτυπά πένθυμα και εμείς πρέπει να πάμε για ύπνο. Αύριο ξημερώνει Σάββατο και έχουμε δουλειές να κάνουμε για τη μεγάλη γιορτή, το Πάσχα μας. Είναι μολάκι μου λέει αυτή. Εσύ είναι μολάκι. Εγώ μακάρι. Πώς με λένε? Σε λένε Γιάννη. Ραφαήλ. Εμένα πώς με λένε? Ραφαήλ. Γιώργο.
Χρόνια πολλά και σε σένα. Ξημέρωσε Μέγα Σάββατο. Η Όλυμπος ετοιμάζεται. Είμαι μαζί με την κυρία Ευγενία, είμαι μαζί με τη Μαρία και θα κάνουμε το κουλουράκι το πασχαλινό, τις αυγούλες. Έχει η Ευγενία εδώ ετοιμάσει τη λεκάνη της, 5 κιλά αλεύρι έχει βάλει μέσα. Έχουμε λοιπόν ένα μείγμα μπαχαρικών εδώ, το οποίο το έχουν κοπανίσει στο γουδί. Τούκου κοπανιστά όλα. Τι έχουμε βάλει μέσα, Μαρία μου, εδώ? Κανέλα, γαρίφαλο, κόλιανδρο, κίμινο, μασκοκάλι. Φτάνει? Βάλει. Και φυσικά θα τα κάνουμε αφράτα, θα βάλουμε μαγιά. 1, 2, 3 κουταλιές, 4 και άλλο ένα 5. Κιλό και κουταλιά. Τέλεια. Λοιπόν, έχουμε 5 φλιτζάνια σπορέλαιο και το χυμό από 2 πορτοκάλια. Αναταράσει η Ευγενία το λάδι με την πορτοκαλάδα. Τούμπα και ένα νεροπότηρο γάλα μέσα. 1 κουταλιά ζάχαρη, 2 κουταλιές ζάχαρη, 3 κουταλιές, 4, 5, 6 κουταλάκια του γλυκού ζάχαρη μέσα σε 5 κιλά αλεύρι. Τούμπα. Όλο τούμπα. Γιατί τις λέτε αυγούλες? Πούλους τους λέγανε παλιά. Τα πουλάκια δηλαδή. Μην παρεξηγηθούμε κιόλας. Όταν τα πλάσω θα τα δεις. Νερό όσο τραβήξει ζύμη, έτσι δεν έχουμε ακριβή ποσότητα. Και να είναι και λίγο χλιαρό το νερό, όχι κρυό. Στρώνει η ζύμη όμως σιγά σιγά, έρχεται. Μήπως θες βοήθεια, Ευγενία? Εμάς μας έβαλε να κρατάμε τη λεκάνη. Ετοιμάστε για το Hollywood. Ήρθαν και τα νιάτα. Και φυσικά όλη η διαδικασία γίνεται σε ένα παραδοσιακό σπίτι της Ολύμπου. Με το σουφά από πίσω, με το κεντίδι που στολίζει το στήλο και όλες τις οικογενειακές φωτογραφίες. Τι κάνετε, τι μαθάτε τώρα? Για να ξαναζυμωθεί να γίνει πιο Αυτό που έχω να σας πω είναι ότι το μπαχαρικό που ανακατεύτηκε μαζί με τη ζύμη, το λαδάκι, την πορτοκαλάδα, το γαλατάκι, έχει αρχίσει και βγάζει τα αρώματά του. Και εκεί φαίνεται η καλή αυγούλα, ο πούλος που λέμε. Θα την ξεκουράσουμε τη ζύμη? Θα την αφήσω καμιά μισή ώρα. Α, μια χαρά. Θα σημασώ? Όχι. Είσαι άπλητος. Όχι, δεν είμαι άπλητος. Θα πλένω τα χεράκια μου. Έχει σχεδιάκι, Στην ουσία κόβεις 2 μπαλάκια από τη ζύμη, η Ευγενία τα πλάθει σε φιτιλάκια. Πάμε για σχεδιάκι καινούργιο τώρα. Ξέρουν να τη δουλεύουν τη ζύμη στην Κάρπαθο. Όλα τους τα σκευάσματα το ένα είναι καλύτερο από το άλλο. Σκέφτομαι να ανοίξουμε στην Αθήνα καρπαθικό φούρνο. Θα θησαυρίσουμε. Α, εσύ δεν κοιτάς μόνο με το βελόνι. Κοιτάς και με τη ζύμη.